Ένα όραμα έγινε πράξη. Ευχή όλης της οικογένειας του Κόντρα Μάρκετ είναι να σας βλέπουμε κάθε μέρα χαμογελαστού. Κόντρα Μάρκετ. Κόντρα στις τιμές, κερδισμένοι καταναλωτές. Ελληνικά, ποιοτικά και επώνυμα προϊόντα στις χαμηλότερες τιμές της αγοράς. Και τώρα, επειδή εσείς μας το ζητήσατε, στον χώρο μας θα βρείτε τα πιο φρέσκα ντόπια κρέατα πάντα στις πιο χαμηλές τιμές. Κόντρα Μάρκετ και για το κρέας της εβδομάδας. Έχετε λόγο να χαμογελάτε κάθε μέρα. Γιατί να επιλέξω το νέο ιδιωτικό κτέο οτοδιάγνωση στην Κοζάνη? Για τις υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις με 4 γραμμές ελέγχου. Για τον εξοπλισμό τελευταίας τεχνολογίας. Για την απόλυτα εξειδικευμένη ομάδα μηχανολόγων και μηχανικών. Για τη γρήγορη, υπεύθυνη και φιλική εξυπηρέτηση. Γιατί με ένα απλό τηλεφώνημα στο 24610 75.000 κλείνω ραντεβού στο χρόνο που επιθυμώ. Επιλέγω το νέο ιδιωτικό κτέο οτοδιάγνωση επειδή πρέπει να ξέρω την κατάσταση του οχήματός μου, αλλά κυρίως επειδή θέλω να οδηγώ με ασφάλεια. Έλεγχος κτέο, επιβατικών, φορτηγών, λεωφορείων και μοτοσυκλετών με υψηλές ευρωπαϊκές προδιαγραφές. Οτοδιάγνωση, το πράσινο ιδιωτικό κτέο στην Κοζάνη. Θα μας βρείτε στα φανάρια του κόμβου της Εγνατίας στο δρόμο προς Μελίσια. Επισκεφτείτε και την ιστοσελίδα μας στο autodiagnosi.gr. Οτοδιάγνωση. Τώρα με δωρεάν επανέλεγχο οχημάτων. Στις 19 Δεκεμβρίου το τηλεοπτικό σήμα αλλάζει. Γίνεται ψηφιακό. Lucas LED. Αποκωδικοποιητές HD σε πολύ χαμηλές τιμές και άμεση εγκατάσταση στο χώρο σας. Lucas LED. Θα μας βρείτε υψηλάν του 6 στην Κοζάνη. Τηλέφωνο 24610 28584. Binaural Feeling Recording Studio. Ηχογραφήσεις. Μουσικές παραγωγές. Ενορχιστρώσεις. Ένας χώρος με άριστη ακουστική για τις ανέσεις κάθε μουσικού. Εξοπλισμένος με την τελευταία λέξη της τεχνολογίας. Binaural Feeling Recording Studio. Τολεμαίων 4 και Φων Κοζάνη 37. Τηλέφωνο Vodafone Sigiu 69 47 95 84 82. WhatsApp 69 86 61 79 55. Binaural Feeling Recording Studio. Καμία δεν σου μοιάζει, καμία
χάρη και στην εμορφιά, στη χάρη και στην εμορφιά, καμία δεν σου μοιάζει. Σαν κάνεις νάζι, καμία δεν σου μοιάζει, καμία δεν σου μοιάζει με λαχρινούλα μου, καμία δεν σου μοιάζει με λαχρινούλα μου. Σαν κάνεις νάζι, καμία δεν σου μοιάζει, καμία δεν σου μοιάζει με λαχρινούλα μου, καμία δεν σου μοιάζει με λαχρινούλα μου. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι δεν θα μπορούσαμε να ανοίξουμε. Έλα Γιάννη μου, θα μιλήσουμε μαζί μέχρι να βρούμε την μπανάνα. Νομίζω ότι δεν θα μπορούσαμε να ανοίξουμε με καλύτερο τρόπο το τέταρτο μέρος με τα ζευγάρια μας πλέον, έτσι. Με τις υπέροχες φορεσιές. Υπέροχες φορεσιές πραγματικά, οι οποίες είναι του συλλόγου, έτσι δεν είναι, Φωτεινή μου? Του συλλόγου είναι, ναι. Τις έχει ράψει ο σύλλογος. Ξεκινήσαμε με ποιον χορό από τα ζευγάρια μας? Χορέψαμε μπάλο με τη φόρμα της Κρίνης από τους ΕΣΜΕ. Πολύ ωραία. Τα ζευγάρια μας έχουν να μας παρουσιάσουν και άλλον χορό όμως. Ναι. Θα χορέψουμε τον Άταρη από την Ερυθρέα. Πολύ ωραία. Και το Ολμάζ. Ολμάζ. Σας απολαμβάνουμε, σας χαιρόμαστε. Είστε χάρμα οφθαλμών. Σας αφήνουμε να συνεχίσετε για να απολαύσει και ο κόσμος. Πάμε, είμαστε έτοιμοι. Οι καλλιτεχνάρες μας, οι μουσικάρες μας. Πάμε, Στέλιο. Τέσσερις, αμάν, τέσσερις. Παλίνε βγήκαν στο χώρο, όχ, αμάν, σε βδάλι μαμά. Τέσσερα μαύρα μάτια, ταρείς, αμάν, αμάν, ταρείς. Τέσσερα γαϊτανόφρυδα, όχ, αμάν, σε βδάλι μαμά. Κορμιά δρόσατα, τέσσερις, αμάν, αμάν, τέσσερις.
δώσες και δεν μου δώσες να πιω. Όλμας πιπινή μου, όλμας να με πεθάνεις πολεμάς, να με πεθάνεις πολεμάς, όλμας πιπινή μου, όλμας. Είπα σου μη με πειράζεις κι άσε με στο χαλί μου ψευδή μαμά, και το νου μου τον επήρες από το κεφάλι μου. Έλα να πάμε εκεί που λες, που κάνουν τα πουλιά φωλιές, που κάνουν τα πουλιά φωλιές. Έλα να πάμε εκεί που λες, όλμας πιπινή μου, όλμας να με πεθάνεις πολεμάς, να με πεθάνεις πολεμάς, όλμας πιπινή μου, όλμας. Δεν πιστεύω να υδρώσαμε. Φαίνεται. Μπα, λίγο. Ψύχα. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο το ταξίδι. Το μουσικό μας ταξίδι, το χορευτικό μας ταξίδι. Είναι πολύ όμορφες οι στιγμές που ζούμε. Γενικά, οι μικρασιατικοί σύλλογοι χαρίζουν μια ξεχωριστή νότα στην εκπομπή πάντοτε. Τα υπέροχα τραγούδια με τους υπέροχους χορούς. Ακριβώς έτσι. Τι είδαμε τώρα, Γιάννη μου? Είδαμε το Ολμάζ, ένας καρσιλαμάς από την Ερυθρέα. Πολύ ωραία. Πιο Μισό πριν. λεπτάκι λίγο, παιδιά. Μας ακούτε? Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, είδαμε. Το Ολμάζ, Πολύ καρσιλαμάς ωραία. που χορεύεται στην Ερυθρέα. Είδαμε τον Άταρη προηγουμένως με 4 άτομα, από 2 ζευγάρια. Μπορεί να χορευτεί από 2 ζευγάρια και από 4 άντρες. Και στην αρχή ξεκινήσαμε με τον Πάλο, που χορέψαμε από Τσεσμέ, από Κρίνη. Και βλέπουμε και τώρα θα χορά από τα ζευγάρια. Ναι. Ή από τους άντρες. Από τους άντρες τώρα. Από Από τους άντρες άντρες παρέες μόνο. θα χορέψουμε ένα ιβαλιώτικο ζεμπέικο. Ένα ιβαγιώτικο ζεμπέικο. Και μετά στο τέλος όλοι μαζί. Πολύ ωραία. Κλείνουμε το χορευτικό μας μέρος, κάνουμε την αποφώνηση, ευχαριστούμε, βραβεύουμε και μετά χορεύουμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί χορεύουμε. Μουσικές επιλογές by πρόεδρος. Έτσι. Λοιπόν, παιδιά, μας συγχωρείτε που σας διακόψαμε. Μπορείτε να συνεχίσετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Λάρη μου. Συγχαρητήρια, παιδιά. Πάμε. Κάπου εδώ νομίζω ότι κάνουμε το πιο όμορφο κλείσιμο. Χορευτικά. Δεν τελειώσαμε όμως ακόμη. Παρακαλώ. Οι κυρίες, Ραφαέλα, Φωτεινή μου, ελάτε εδώ. Πρώτα. Γιάννη, Σάκη μου, ελάτε να πούμε μια καλή νύχτα. Ελάτε να πούμε μια καλή νύχτα. Λοιπόν, Γιάννη, έλα και εσύ εδώ. Να ετοιμαστούμε, να πούμε πρώτα μια καλή νύχτα, να χορέψουμε μετά και με τα ποτηράκια. Βλέπω, ετοιμάζουμε και ποτηράκια. Σάκη μου, έλα και εσύ από εδώ. Έλα εδώ. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από τον φιλοξενούμενο. Σε ευχαριστούμε για την παρουσία σου εδώ. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα την πρόεδρο του Συλλόγου για το κάλεσμα και όλο το ΔΣ. Είδα πράγματα σήμερα που για έναν νεοσύστατο σύλλογο, σαν το Σύλλογο Μικρασιών Κοζάνης, είναι, μπορώ να πω, προσπάθειες, να το πω υπεράνθρωπες, έτσι λίγο να υπερβάλλω λίγο. Τους συγχαίρω και εύχομαι καλή συνέχεια. Έτσι. Και πάντα στο πλευρό τους όλοι μας. Έτσι. Λοιπόν, Γιάννης Μανές. Ο ηθήνο νους σύλληψης του Συλλόγου, έτσι. Με μία λέξη, υπέροχη. Είναι πραγματικά συγκινητικό αυτό που είδαμε σήμερα. Έναν σύλλογο που μετρά μόλις 2 χρόνια ζωή. Ούτε 2 χρόνια. Ούτε 2 χρόνια. 14 Σεπτεμβρίου του 2012 έγινε η πρώτη ανακοίνωση για να υπάρξει ο σύλλογος. Μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα είδατε όλοι και είδαν και όλοι οι τηλεθεατές το τι παρουσίασε ο σύλλογος. Έτσι, από παιδικό τμήμα, χορευτικό, από μια χοροδία υπέροχη και από τα χορευτικά μας τμήματα που έχουν και συνέχεια ακόμα. Πιστεύω ότι δεν μπορεί να πει τίποτα κανείς ή δεν μπορεί να βρει τίποτα αρνητικό. Έτσι. Θέλω να ευχαριστήσω την πρόεδρο του συλλόγου μας, τη Φωτεινή την Κτενίδου, όλο το Διοικητικό Συμβούλιο, τους 2 δασκάλους μας, τον Γιάννη τον Κόγκο και τον Τάκη τον Δασκαλόπουλο, που αφελοκερδώς εργάζεται στο σύλλογο από την πρώτη μέρα, είναι και Μικρασιάτης, όλους τους χορευτές, όλους τους ανθρώπους που βρίσκονται στη χοροδία, όλα τα μέλη, και καλό όλους τους Μικρασιάτες που μας βλέπουν να εγγραφούν στο σύλλογο για να δυναμώσει αυτός ο σύλλογος. Πραγματικά η περιοχή έχει ανάγκη αυτόν τον σύλλογο και πιστεύω ότι σήμερα με την παρουσία θα έχουμε νέα μέλη, γιατί είδαν τι δουλειά γίνεται. Έτσι. Συγχαρητήρια σε όλους. Πάρα πολύ ωραία. Θέλω λίγο να κάνω μια βεβαίως. Χίλια συγγνώμη. Σήμερα ήρθα λίγο διστακτικά εδώ πέρα, να πω την αλήθεια. Αλλά βρέθηκα ξαφνικά, αυτό που είπε ο Γιάννης ο Μανές, βρέθηκα ξαφνικά μέσα σε φίλους. Σε πολλούς φίλους. Ανθρώπους που δεν τους γνώριζα και όμως εδώ μέσα είδα τη φιλοξενία τους, είδα το καλό τους χαρακτήρα, είδα ότι όλοι οι άνθρωποι γινόμαστε ένα. Ακριβώς. Γενικά Μικρασία. Ευχαριστώ. Γιατί πρέπει να θυμόμαστε πάντοτε τις ρίζες μας, τις παραδόσεις μας. Κύριε Τάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς σε ευχαριστούμε. Νομίζω ότι δείξαμε ένα δείγμα της δουλειάς μας. Έτσι. Ακόμη έχουμε πολύ δρόμο μπροστά. Είναι λίγος ο χρόνος, αλλά νομίζω τα καταφέραμε. Τώρα βγάλετε τα πρώτα δοντάκια που λένε σιγά σιγά. Είναι για τον χρόνο που έχει ο Σύλλογος, ήταν εξαιρετική η παρουσία, δεν το συζητώ. Και έχουμε πολύ δρόμο. Υπάρχει ακόμη βελτίωση καθημερινά, όλο και θα ανεβαίνει. Απλά αν συνεχίσουμε έτσι, σας το λέω, του χρόνου θα κάνουμε 2 εκπομπές. Με τόσο κόσμο στο στούντιο δεν γίνεται. Πρέπει να το σπάσουμε σε 2 κομμάτια. Έτσι. Γεροί να είμαστε, αν είμαστε εδώ, γιατί μπορεί και να μας διώξουν, Ραφαέλα μου. Καλοκαίρι να το κάνουμε έξω. Ακούω πολύ έντονα αυτή τη φήμη στο σταθμό. Έτσι. Γιάννη μου, σε ευχαριστούμε πολύ. Το ταξίδι που μας ετοίμασες ήταν πολύ όμορφο σήμερα. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ όλα τα μέλη, όλους τους χορευτές μου, το Διοικητικό Συμβούλιο, καλή δύναμη. Εσάς, με την εκπομπή σας, που είστε πάντα στον πολιτισμό. Τις κυρίες που ετοίμασαν τα υπέροχα ιδέσματα. Τρώμε και δεν τελειώνουν. Και καλούμε βέβαια και όλο τον κόσμο. Είμαστε μια αγκαλιά, όπως είδατε. Έτσι. Ευχαριστούμε πολύ. Έτσι. Και καλά Χριστούγεννα βέβαια. Υγεία, καλές γιορτές, γιατί σιγά σιγά μπαίνουμε. Προεδράρα μου. Εγώ ποιο να πρώτο ευχαριστήσω. Επειδή με κάλυψαν όλοι, και ο πρόεδρος της Πτολεμαΐδας ήταν πολύ θερμός μαζί μας, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Γιάννης τα είπε όλα αντί για μένα. Το μόνο που θέλω έτσι να κάνω μια ιδιαίτερη αναφορά, για να μην κουράζουμε περισσότερο, έχει περάσει η ώρα, είναι στα παιδιά της μουσικής, της ορχήστρας, για να προλάβουμε να χορέψουμε. Τα παιδιά της ορχήστρας που είναι καταπληκτικά, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τους ευχαριστούμε για τα μουσικά τους ταξίδια. Και
βέβαια ευχαριστούμε το σταθμό, το κανάλι. Δεν έχω λόγια να πω για τον Τέλη και τη Ραφαέλα. Ό,τι και να πω θα είναι λίγο. Τους ευχαριστούμε όλους για όλη την παρουσίαση. Ευχαριστούμε πολύ. Ένα πολύ μικρό δωράκι να το έχετε στο σύλλογο, να θυμάστε την παρουσία σας εδώ σήμερα. Πολύ εσάς. Γιατί είναι πραγματικά η ρίζα Ελλήνων. Και από εμάς το ημερολόγιο στο σταθμό για να κρατάτε τα ραντεβού σας. Να μην πάρα πολύ. Στα ραντεβού μας είμαστε λίγο, δόξα τω Θεώ, μονίμως αργοπορημένοι, έτσι. Πηγαίνουμε όμως και είμαστε εκεί. Ναι, εντάξει, πηγαίνουμε. Αυτό είναι το σημαντικό. Καλή Γεωργιά, παρά ποτέ. Έτσι. Άλλο ένα ταξίδι, έφτασε στο τέλος της κουκλή μου. Ένα πράγμα μόνο για αυτό το σύλλογο. Τα παιδιά που θα περάσουν από τα χέρια σας, τα παιδιά σας όλοι να έχουν το ίδιο μεράκι, την ίδια αισιοδοξία και το ίδιο κέφι και θέληση με εσάς. Τίποτε άλλο. Ευχαριστούμε πολύ. Προσπαθούμε να το μεταδώσουμε πραγματικά. Και σε 10 χρόνια να τα καμαρώνετε αυτά να κάνουν ό,τι κάνετε εσείς. Τα παιδιά, Ραφαέλα, είναι το μέλλον του συλλόγου. Αν σύλλογος δεν έχει παιδιά, δεν έχει μέλλον. Αν δεν συνεχίσουν τα παιδιά, και είδα παιδιά σήμερα που συμμετέσχουν και στη χοροδία και στα χορευτικά και τους βλέπω ότι συμμετέσχουν με μεράκι, το θέλουν από μέσα τους. Δεν το κάνουν από αγκαρία. Και αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Καλή συνέχεια στο σύλλογο. Έτσι. Κάθε Παρασκευή λοιπόν εμείς προσπαθούμε να φανούμε αντάξει του βάρους που μας έχει ανατεθεί. Να γίνουμε ένα μέρος των συνεχιστών της παράδοσης. Να τραβήξουμε από το χέρι τους ανθρώπους που αγαπάν τον τόπο τους, αγαπάν τις ρίζες τους και θέλουν να τις συνεχίσουν και να τις μεταδώσουν στα παιδιά τους. Ευχόμαστε η σημερινή βραδιά να αποτελέσει ένα θεμέλιο λίθο τη συνέχιση αυτής της πολύ όμορφης παράδοσης. Να μην χαθεί ούτε μία εικόνα, να μεταφερθεί στα παιδιά μας. Οι Ρίζες Ελλήνων ευχαριστούν θερμά το Σύλλογο Μικρασιατών Κοζάνης, εύχονται πραγματικά να γιγαντωθούν, να περνάνε όμορφες στιγμές, ανθρώπινες, με σεβασμό στις αξίες και στις παραδόσεις και στις ρίζες μας. Τις Ρίζες Ελλήνων που τώρα θα χορέψουνε. Γιάννη μου, θα δώσουμε τον χώρο στους κυρίους ή θα χορέψουμε όλοι μαζί? Γιατί τους βλέπουμε τα πουτηράκια. Χορεύουμε όλοι μαζί. Ένα θερμό χειροκρότημα για τους μουσικούς μας, για την ορχήστρα μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Το βάπτισμα του πυρός νομίζω την επόμενη φορά θα τα σπάσουμε όλα, Γεωργία μου, με το κανόνι σου. Λοιπόν, πάμε να χορέψουμε. Τι χορεύουμε τώρα, Στέλιο μου? Ψαράδες. Πάμε να χορέψουμε ψαράδες όλοι μαζί, παρακαλώ. Σε καινούρια βάρκα μπήκα, σε καινούρια βάρκα μπήκα και στον Άη Γιώργη βγήκα, και στον Άη Γιώργη βγήκα. Ψαρεύανε